Ακούσαμε την εισαγωγή από ένα ιστορικό τραγούδι. Είναι το τραγούδι που αναφέρεται στην Ήμερα. Ήμερα ερωθήμεσα να ελέποτα σπιτόπας. Τραγούδι της πατρίδας. Η Ήμερα είναι μια ιστορική πατρίδα, ένα συγκρότημα οικισμών, περίπου 10 οικισμοί, με ιστορικές προσωπικότητες που κατάγονται από εκεί, πολύ σημαντικές προσωπικότητες. Σήμερα το χωριό αυτό το συγκρότημα οικισμών έχει ελάχιστους κατοίκους και το τραγούδι που ακούσαμε είναι μια παραλλαγή αυτού του σκοπού από τον Κωστή Κατσακαλίδη, μια εμβληματική μορφή του ποντιακού τραγουδιού, ο οποίος καταγόταν από το Σταυρίν, μια περιοχή κοντά στην Ήμερα της Χαλδίας. Η οικογένειά του είχε εγκατασταθεί στη Δράμα, σε ένα χωριό της Δράμας. Δυστυχώς έφυγε νωρίς, τον γνώρισα όταν ήρθα στην Αθήνα το 1977. Ήταν ο πρώτος καλλιτέχνης που είδα όταν πήγα σε Ποντιακό Κέντρο, αυτός ο Γόγος, ο πατριάρχης της Ποντιακής Λύρας, ο Χρήσανθος και ο Κωστής Κατσακαλίδης. Για όσους έχουν ευαισθησίες με τη δημοτική μουσική, έβαλα αυτή τη μικρή εισαγωγή. Να περάσαμε λοιπόν στα θέματά μας. Πολύ σημαντικές εξελίξεις. Η ώρα τώρα, γράφουμε την εκπομπή, είναι 5:38. Περιμένουμε στις 7 η ώρα Ελλάδος, 19:00. Ο πρόεδρος Biden θα κάνει ένα διάγγελμα και θα αναφέρεται στην παροχή βοήθειας στην Ουκρανία. Να πούμε πρώτα, το πρώτο μας θέμα, να πούμε τις εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας. Σήμερα η Ουκρανία, μετά από παρέλευση μιας εβδομάδας και πλέον, παραδέχθηκε ότι έχει εγκαταλείψει το Σολεντάρ, ότι είναι πλέον υπό τον έλεγχο των Ρώσων. Αυτή η ενδιάμεση πόλη που σας είπα, η Κράσνα Γόρα, σχεδόν στο σύνορό της έχει καταληφθεί από τον Μπαχμούτ. Το Μπαχμούτ έχει αποκοπεί σε μεγάλο βαθμό, όχι εντελώς, από τις οδούς είτε διαφυγής είτε ανεφοδιασμού και θεωρείται πάντα με βάση δυτικές πηγές ότι ο κλειός φύγει και ότι εντάξει, είναι θέμα ημερών πιθανόν να πέσει στα χέρια των Ρώσων, γιατί τάσεις για ενίσχυση της συγκεκριμένης πόλης δεν φαίνονται, δεν βλέπω πουθενά, ούτε διαβάζω. Πιθανότατα, άλλωστε μας προειδέασαν και οι ΗΠΑ επίσημα ότι εντάξει, και να πέσει το Μπαχμούτ δεν σημαίνει τίποτα. Αυτό γιατί το λέμε? Το λέμε γιατί φαίνεται ότι η τάση στα μέτωπα δεν είναι θετική για τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις και ακριβώς αυτό είναι και το σημείο το οποίο αναδεικνύει ο Ζελένσκι κάθε βράδυ στα μηνύματά του και ζητάει από τους δυτικούς την υποστήριξή τους. Είναι το επόμενο θέμα αυτό, γιατί για να μπορέσει αφενός να σταματήσει, να αναχαιτήσει την προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων και στη συνέχεια να ανακαταλάβει τα εδάφη που έχει χάσει η Ουκρανία και όχι μόνο αυτά, να ανακαταλάβει και τα εδάφη του 2014, ακόμα και την ίδια την Κριμαία. Αυτή είναι η γενική στόχη, η στόχη που δηλωμένη και από τις ΗΠΑ. Αυτά για τα μέτωπα. Παραμένουμε στο πρώτο θέμα. Φαίνεται ότι το ζήτημα με τη διαφθορά στους κόλπους της κυβέρνησης Ζελένσκι είναι τεράστιο, γιατί τελικώς προχώρησε σε ένα σχηματισμό, καθαίρεσε 4 υφυπουργούς και 5 διοικητές περιφερειών, περιφερειάρχες, κυβερνήτες περιφερειών. Όπως αντιλαμβάνεστε, είχαμε στοιχεία πάντα μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της κατασπατάλησης των πόρων που παίρνουν η Ουκρανία από την Ευρώπη και τις ΗΠΑ. Απλά τώρα πια μπήκε και σφραγίδα και με τη βούλα η διαφθορά στους τάξεις, στους κόλπους της κυβέρνησης είναι μεγάλη. Φυσικά υπάρχουν και φωνές που λένε ότι το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, ότι δεν θα τολμούσαν εν καιρό πολέμου να κάνουν πράξεις διαφθοράς αν δεν υπήρχε στην κορυφή αυτό το φαινόμενο, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτή τη στιγμή αυτά βλέπουμε ως εξελίξεις, αυτά λέμε.
Τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο μέλλον. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο θέμα. Να περάσουμε στο δεύτερο. Το δεύτερο θέμα είναι τι άλλο, Λέοπαρτ και Άμπραμς. Είχαμε πει από την πρώτη μέρα εδώ και μια εβδομάδα, ότι σε τηλεφωνική συνομιλία Biden-Scholz, ο Γερμανός καγκελάριος είχε θέσει ως όρο: θα δώσουμε Λέοπαρτ αν δώσετε και εσείς Άμπραμς. Στη συνέχεια είδαμε ότι το αρνήθηκαν κάτι τέτοιο οι ΗΠΑ και μετά από λίγο είχαμε και γράφτηκε σε γερμανική εφημερίδα, μιλώ για έγκριτη σοβαρή εφημερίδα, βγήκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, το διέψευσε, λέει δεν υπάρχει τέτοια διασύνδεση, τέτοιος όρος, και τελικά είδαμε χθες το βράδυ αργά ότι υπάρχει πρόθεση από πλευράς των ΗΠΑ να στείλουν Άμπραμς, πιθανότατα 30 άρματα μάχης Άμπραμς. Θα μπορούσαμε με μια ειδική συνθέσεως, μειωμένη συνθέσεως είναι μία επιλαρχία αρμάτων, και την ίδια στιγμή ότου θαύματος και ο Σόλτς είπε ότι θα στείλει και αυτός σε πρώτη βάση 16 άρματα Leopard 2α6, το τελευταίο μοντέλο δηλαδή, υπερσύγχρονα άρματα, και είχαμε αλυσιδωτές αντιδράσεις. Θα στείλει και η Πολωνία μία ύλη αρμάτων, 14 αν δεν κάνω λάθος, η πάντα Leopard. Η έκπληξη ήρθε από την Ισπανία, η οποία δήλωσε ότι θα δώσει 30 Leopard, δηλαδή περισσότερο και από τη Γερμανία, και δήλωσαν την πρόθεσή τους και η Νορβηγία να δώσει. Θα δούμε ποιος θα μπει στο χορό, εκτιμώ ότι θα μπουν και άλλες χώρες στο χορό. Τώρα κάτι ακούγεται για την Ελλάδα, αλλά εγώ δεν πιστεύω τώρα προεκλογική περίοδο να διακινδυνεύσει η κυβέρνηση να δώσει άρματα για να υποστεί φθορά. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα, τα έχουμε δει τόσα πολλά άλλωστε που τέλος πάντων, καλά τι να πούμε, έχουν γραφτεί δεκάδες, εκατοντάδες άρθρα για τα Leopard. Γιατί είναι σοβαρό, για ποιο λόγο είναι σοβαρό θέμα η αποστολή των Leopard, πόσο θα ενισχυθεί ο Ουκρανικός στρατός, τι άρματα είναι τα Leopard. Ναι, είναι σημαντικά άρματα, από τα καλύτερα άρματα στον κόσμο, αυτά έχει η Ελλάδα, από τα καλύτερα άρματα στον κόσμο, δυστυχώς έχει και η Τουρκία, και μερικά από αυτά, παρότι υπάρχει το πιστοποιητικό τελικού χρήστη, End User Certification, η Γερμανία επέτρεψε στην Τουρκία να τα στείλει στις λεγόμενες ειρηνευτικές δυνάμεις στην Κύπρο, όπως ονομάζονται οι δυνάμεις κατοχής. Τέλος πάντων, περίεργα πράγματα. Θεωρούνται πάντως τα Leopard αλλά και τα Abrams θεωρούνται ανώτερα από τα TAF-72, που είναι το βασικό άρμα μάχης των ρωσικών δυνάμεων στα ουκρανικά μέτωπα. Είναι ανώτερα άρματα μάχης λοιπόν και τα Leopard και τα Abrams και τα Challenger 2 από τα TAF-72. Τα TAF-72 είναι μια γενιά πίσω. Φυσικά έχουν πιο σύγχρονα άρματα οι Ρώσοι, τα TAF-80, TAF-90, έχουν και τα αρμάτα τα υπερσύγχρονα. Δεν ξέρω αν τελικώς υποχρεωθούν από τις εξελίξεις να φέρουν πιο σύγχρονα άρματα, και δεν ξέρω πραγματικά σε ποιο αριθμό διαθέτουν από τα σύγχρονα άρματα που θεωρούνται εισάξια με τα δυτικά, και αν έχουν διάθεση να τα στείλουν και να τα καταστρέψουν στα μέτωπα. Δεν ξέρω, θα το δούμε αυτό. Πάντως, από την πλευρά του ο Ζελένσκι δηλώνει δεν έχει πιστεί και πολύ ότι η Δύση θα ανταποκριθεί με την ταχύτητα που θέλει ο ίδιος και θα πάρει και τον αριθμό των αρμάτων που θέλει ο ίδιος. Στο χθεσινοβραδινό του μήνυμα δηλαδή ήταν απεσιόδοξος σε σχέση με τις αποφάσεις της Δύσης. Υπάρχουν απόψεις που λένε ότι ακόμα και αν ολοκληρωθεί, αν δηλαδή δημιουργήσει 2-3 ταξιαρχίες, γιατί αν πάρει 4 επιλαρχίες αρμάτων, δηλαδή γύρω στα 120-130 άρματα, μπορεί να κάνει 2 ταξιαρχίες, δηλαδή 2 επιλαρχίες αρμάτων και ένα τάγμα, μηχανοκίνητο τάγμα πεζικού η κάθε ταξιαρχία. Αυτή είναι η σύνθεση συνήθως. Με 2 ταξιαρχίες δεν μπορεί να εξυπηρετήσει παραπάνω από ένα μέτωπο, και αυτό πρέπει να είναι και περιορισμένο, και δεν ξέρω αν μπορεί να έχει και εφεδρεία.
Εν πάση περιπτώσει, θεωρείται όμως ότι η χρήση αυτών των αρμάτων στο επιχειρησιακό περιβάλλον της Ανατολικής Ουκρανίας είναι παρακινδυνευμένη, γιατί η Ουκρανία δεν έχει αεροπορική υπεροχή. Δηλαδή θα είναι, φυσικά ενισχύεται η αντιαεροπορική της άμυνα, αλλά το αεροπλάνο τα μαχητικά δεν αντιμετωπίζονται μόνο με την αεράμινα. Πρέπει να υπάρχουν και αεροπλάνα μαχητικά, γιατί τα αεροσκάφη θα μπορούν, και τα ελικόπτερα, τα επιθετικά, θα μπορέσουν να εξουδετερώσουν τα άρματα μαζί με υπερσύγχρονα αντιαρματικά που όντως έχει η Ρωσία σημαντικά, ίσως από τα καλύτερα στον κόσμο. Άρα αυτό που μένει είναι, αφού ικανοποιηθούν τα αιτήματα της Ουκρανίας σε άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και προσωπικού, που εκεί, επαναλαμβάνω, έχει φτάσει την οροφή που ζητούσε, γύρω στα 600-700, είναι κοντά, στα άρματα μάχης δεν έχει φτάσει. Εάν λοιπόν ολοκληρωθούν οι παραλαβές αυτών των οπλικών συστημάτων, στη συνέχεια θα επανέλθει η Ουκρανία στο αίτημά της να της δοθούν μαχητικά αεροσκάφη, νατοϊκά. Εκεί υπάρχουν αντιστάσεις στο ΝΑΤΟ, μάλιστα ο ίδιος ο Στόλτερμπεργκ είπε, το ΝΑΤΟ στην Τιβέλτ δεν εμπλέκεται στον πόλεμο στην Ουκρανία και δεν πρόκειται να εμπλακεί. Δεν στέλνουμε τα στρατεύματά μας ούτε τα μαχητικά του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Αναφέροντας ότι η συμμαχία υποστηρίζει το Κίεβο με την παροχή στρατιωτικού εξοπλισμού προκειμένου να μπορέσει να υπερασπιστεί τα εδάφη και τους ανθρώπους του. Είπαμε λοιπόν ότι θα στείλουν οι ΗΠΑ έναν αριθμό 30 αρμάτων. Υπάρχουν δημοσιεύματα που μιλάνε ακόμα και για 50. Η Γερμανία μία ύλη συν 14 άρματα, η Βρετανία 14, η Πολωνία 14, η Νορβηγία είπαμε ότι έχει προθυμοποιηθεί, από προχθές αναφέρουμε ότι έχει προθυμοποιηθεί και η Φινλανδία, και η έκπληξη είναι ότι η Ισπανία θέλει να στείλει 53 Leopard. 53 Leopard είναι ένας μεγάλος αριθμός. Λοιπόν, αυτά έχουμε για την αποστολή όπλων. Υπάρχουν και άλλα θέματα για αυτό. Είπαμε ότι ο Ζελένσκι είναι επιφυλακτικός. Είχαμε την επίσημη δήλωση από το Βερολίνο τελικά ότι θα δοθούν τα άρματα. Η Ουάσιγκτον έρει τις επιφυλάξεις, όπως είπαμε, θα δούμε σε λίγο τι θα πει και ο Biden. Ναι, τώρα υπάρχει η αντίδραση της Μόσχας και είναι το επόμενο θέμα αυτό. Λοιπόν, είναι η αντίδραση της Μόσχας στην αποστολή των αρμάτων, όπως ήταν αναμενόμενο, έχουμε αντίδραση. Λέει, η πιθανή παράδοση βαρέων αρμάτων μάχης από τις ΗΠΑ στους συμμάχους τους στο στρατό της Ουκρανίας, από τις ΗΠΑ και τους συμμάχους τους στον στρατό της Ουκρανίας, θα αποτελούσε ακόμα μία κατάφορη πρόκληση σε βάρος της Ρωσίας, έκρινε σήμερα ο Ανατόλι Αντόνοφ, Ρώσος πρεσβευτής στην Ουάσιγκτον. Είναι προφανές ότι η Ουάσιγκτον έχει βαλθεί να μας καταφέρει στρατηγική ήττα, ανέφερε ο Αντόνοφ σύμφωνα με ανάρτηση της πρεσβείας στην πλατφόρμα Telegram. Αν οι ΗΠΑ αποφασίζουν να προμηθεύσουν άρματα μάχης, το να δικαιολογήσουν το βήμα αυτό με επιχειρήματα περί αμυντικών όπλων δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα. Θα πρόκειται για ακόμα μία κατάφορη πρόκληση εναντίον της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Η κυβέρνηση του Biden αναμένεται στις 7, όπως είπαμε ο ίδιος ο Biden, να ανακοινώσει τον αριθμό και τον τρόπο με τον οποίο θα μεταφερθούν τα οχήματα αυτά στην Ρωσία. Να πούμε ότι ήδη έχει ξεκινήσει σε ορισμένες περιοχές η εκπαίδευση στα Leopard και ότι η Γερμανία αναλαμβάνει και τα μεταφορικά, τα έξοδα της μεταφοράς, ακόμα και τα πυρομαχικά, την ευθύνη να μεταφέρει για αυτά τα 14-16 άρματα που θα στείλει. Πάντως, ο Ρώσος πρεσβευτής στο Βερολίνο ήταν πιο καυστικός από τον Αντόνοφ στην Ουάσιγκτον. Μνήμες των Ναζί του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υπενθύμησε ο Ρώσος πρέσβης στο Βερολίνο. Η πρεσβεία της Ρωσίας στη Γερμανία ανακοίνωσε σήμερα ότι η απόφαση του Βερολίνου να εγκρίνει την παράδοση αρμάτων μάχης Leopard 2 στην Ουκρανία σημαίνει πως εγκαταλείπει την ιστορική ευθύνη της
την ιστορική ευθύνη του έναντι της Ρωσίας που προκύπτει από τα εγκλήματα των Ναζί κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σε δήλωσή της η πρεσβεία αναφέρει ότι οι παραδόσεις των εν λόγω αρμάτων μάχης θα κλιμακώσουν τη σύγκρουση σε ένα νέο επίπεδο και θα οδηγήσουν σε διαρκή κλιμάκωση. Αυτή η εξαιρετικά επικίνδυνη απόφαση θα οδηγήσει τη σύγκρουση σε ένα νέο επίπεδο αντιπαράθεσης και αντιφάσκει με τις δηλώσεις Γερμανών πολιτικών περί της απροθυμίας της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας να συρθεί σε αυτήν, δήλωσε ο Ρώσος πρεσβευτής στο Βερολίνο, Σεργέι Νετσάγεφ. Καταστρέφει ό,τι έχει απομείνει από την αμοιβαία εμπιστοσύνη, προκαλεί ανεπανόρθωτη ζημιά στην ήδη αξιοθρήνητη κατάσταση των ρωσογερμανικών σχέσεων και δημιουργεί αμφιβολίες για την πιθανότητα να εξομαλυνθούν στο μέλλον. Η Ρωσία έχει δηλώσει πως τέτοια όπλα το μόνο που θα πετύχουν είναι να παρατείνουν τον πόλεμο και τα βάσανα στην Ουκρανία και ότι η Δύση αυταπατάται αν πιστεύει κάτι διαφορετικό, λέει ο Ρώσο πρέσβης. Η επιλογή του Βερολίνου σηματοδοτεί την οριστική άρνηση της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας να αναγνωρίσει την ιστορική ευθύνη του λαού μας, του γερμανικού λαού της Γερμανίας έναντι του ρωσικού λαού, για τα τρομερά διαχρονικά εγκλήματα του ναζισμού στη διάρκεια του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου και παραπέμπει στη λύθη το δύσκολο δρόμο της μεταπολεμικής συμφιλίωσης ανάμεσα στους Ρώσους και τους Γερμανούς. Οι Ρώσοι αποκαλούν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο. Με την έγκριση της ηγεσίας της Γερμανίας, άρματα μάχης με γερμανικούς σταυρούς θα σταλούν και πάλι στο ανατολικό μέτωπο, κάτι που θα οδηγήσει αναπόφευκτα σε θανάτους όχι μόνο Ρώσων στρατιωτών, αλλά και του άμαχου πληθυσμού, πρόσθεσε ο Ρώσος πρεσβευτής. Εδώ είναι εμφανής η προσπάθεια του πρεσβευτή της Ρωσίας στο Βερολίνο να ανασύρει μνήμες στον Ναζί, ανατολικό μέτωπο τότε, ανατολικό μέτωπο και τώρα, γερμανικός σταυρός, άρματα με γερμανικό σταυρό τότε, με γερμανικό σταυρό τώρα, προσπαθεί να φέρει στην επιφάνεια τα ενοχικά σύνδρομα του γερμανικού λαού για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τα όσα υπέστη η Σοβιετική Ένωση και ο ρωσικός και ο ουκρανικός λαός τότε, να τα συνδυάσει με την απόφαση αυτή της Γερμανίας. Εν πάση περιπτώσει, η απόφαση είναι αυτή δεδομένη, αφού έθεσαν το ζήτημα οι Γερμανοί, στείλτε εσείς Άμπραμς, να στείλουμε και εμείς, δεν συμφώνησαν στο Ραμστάιν, τελικώς οι Αμερικανοί υποχώρησαν, στέλνουν Άμπραμς και άρα και οι Γερμανοί δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς στέλνουν και αυτοί άρματα και θα δούμε στο πεδίο των μαχών τι σημαίνει η αποστολή των αρμάτων, πού θα οδηγηθεί ο πόλεμος, ποιος θα χάσει, ποιος θα νικήσει. Δυστυχώς είμαστε εδώ για να παρακολουθούμε αυτήν την τραγική κατάσταση. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ενώ συμβαίνουν αυτά, ξέρετε, όταν ιδρύθηκε το ΝΑΤΟ, ονομάστηκε Βορειοατλαντικό Σύμφωνο. Δηλαδή, Βόρειος Ατλαντικός, από τη μία πλευρά τη δυτική είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και ο Καναδάς και από την ανατολική είναι οι χώρες της Ευρώπης που δημιούργησαν σε πρώτη φάση το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο. Αυτό δημιουργήθηκε με πρωτοβουλία βασικά των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής. Γιατί? Διότι μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και με την Γερμανία καθημαγμένη, ηττημένη, πήραν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής σχεδόν όλες τις χώρες της Ευρώπης, σταδιακά πήραν και όσες δεν είχαν μπει σε πρώτη φάση και έτσι με αυτό το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο ασφάλισαν τις ανατολικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής και του Καναδά. Δηλαδή, επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι σαν νησί, έχουν δύο πιθανά μέτωπα να αντιμετωπίσουν επίθεση. Το ένα είναι το ανατολικό, το κάλυψαν με το ΝΑΤΟ και από το δυτικό, δηλαδή την πλευρά του Ειρηνικού ωκεανού, έχουν άλλα σχέδια. Από εκεί δεν υπήρχε κάποια απειλή για να κάνουν, ούτε και απέναντι υπήρχαν δυνάμεις με τις οποίες θα μπορούσαν να κάνουν ένα αντίστοιχο του βορειο-ειρηνικού. Και όντως το πέτυχαν αυτό, διότι μέχρι τώρα είναι αδιανόητο να ξεκινήσει οποιαδήποτε επιχείρηση εναντίον των ΗΠΑ, ακριβώς γιατί η Ευρώπη είναι νατοϊκή και προστατεύεται με αυτόν τον τρόπο. Βλέπουμε ότι αυτό τελευταία ανατρέπεται.
Από τι ανατρέπεται? Ανατρέπεται καταρχάς από τις εξελίξεις στον αρκτικό κύκλο, λιώνουν οι πάγοι, οι Ρώσοι κάνουν εκεί βάσεις υποβρυχίων, υποβρύχια τα οποία μπορούν να εκτοξεύσουν υπερηχητικούς πυράβλους που μπορούν να καταστρέψουν μεγάλες πόλεις, και από ό,τι λένε οι Ρώσοι ότι είναι και τα όπλα αυτά δεν μπορούν να τα εξωτερώσουν τα αντιαεροπορικά συστήματα της Δύσης. Σήμερα όμως είδαμε κάτι, αυτά ήταν μέχρι στιγμής τα λόγια, είδαμε κάτι το οποίο ήταν μισό βήμα προς ανατροπή αυτού του δόγματος ότι με το ΝΑΤΟ εξασφαλίζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής από μια επίθεση από το Βόρειο Ατλαντικό. Λοιπόν, η Ρωσία έκανε άσκηση υπερηχητικού πυράβλου Ζιρκόν σε εχθρικό στόχο που? Στον Ατλαντικό. Έπληξε λοιπόν με υπερηχητικό πύραυλο Ζιρκόν εχθρικό στόχο στον Ατλαντικό σε προσομοίωση. Να δούμε τι σημαίνει αυτό. Ο Ζιρκόν εκτοξεύτηκε από τη φρεγάτα ναύαρχος Γκορσκόφ και έπληξε στόχο σε απόσταση 900 χιλιόμετρων. Εχθρικό θαλάσσιο στόχο στο δυτικό τμήμα του Ατλαντικού, δηλαδή προς την Ευρώπη, προς την Αμερική, έπληξε με τον υπερηχητικό πύραυλο Ζιρκόν η ρωσική φρεγάτα ναύαρχος Γκορσκόφ. Σύμφωνα με το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, η ρωσική φρεγάτα εξαπέλυσε τον Ζιρκόν και έπληξε στόχο που βρισκόταν σε απόσταση 900 χιλιόμετρων. Το πλήρωμα της φρεγάτας ναύαρχος Γκορσκόφ, που επιχειρεί στις περιοχές του δυτικού τμήματος του Ατλαντικού ωκεανού, δηλαδή προς τις ΗΠΑ, πραγματοποίησε άσκηση για τη χρήση όπλων υπερηχητικών πυράβλων με προσομοίωση υπολογιστή, αναφέρει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, επισημαίνοντας ότι το πλήρωμα πραγματοποίησε πυραυλική επίθεση με τον υπερηχητικό Ζιρκόν σε ένα εικονικό εχθρικό πλοίο σε απόσταση μεγαλύτερη των 900 χιλιόμετρων. Κατά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, το πλήρωμα του πλοίου επέδειξε υψηλό συντονισμό ενεργειών. Εδώ, όπως βλέπετε, δεν εκτοξεύτηκε ο πύραυλος, έκαναν προσομοίωση. Δηλαδή, επειδή έχω δει σε υπολογιστή, μπαίνουν στον υπολογιστή τα δεδομένα πάνω σε πραγματικό πεδίο γεωγραφικό και στη συνέχεια μεταφέρονται από τον υπολογιστή στο βλήμα. Το βλήμα ενσωματώνει την αποστολή του, στη συνέχεια εκτοξεύεται και πέφτει στο στόχο. Αυτοί κάναν μόνο τη φάση της αποστολής της εικονικής μέχρι να φτάσουν τα δεδομένα στο βλήμα. Το βλήμα απλά δεν εκτοξεύτηκε. Γιατί? Πιστεύω ότι ήταν ένα μήνυμα. Δόθηκε ένα μήνυμα ότι την επόμενη φορά μπορεί να γίνει σε πραγματικό στόχο δικό τους. Δηλαδή κάποιο πλοίο που θα βάλουν και θα είναι για βήθηση και θα το χτυπήσουν. Είναι ένα μήνυμα στις ΗΠΑ αυτό, ότι το ΝΑΤΟ με τον τρόπο που είχε χτιστεί τα τέλη της δεκαετίας του 40, αρχές δεκαετίας του 50, ότι πλέον δεν προστατεύει τις ΗΠΑ όπως γινόταν μέχρι τώρα. Γιατί βγήκαν οι υπερηχητικοί πύραυλοι που είναι πιο δύσκολα αντιμετωπίσιμοι από τα αντιαεροπορικά, και πέραν τότε υπάρχουν και οι άλλοι πύραυλοι με το βελληνικές των 12.000 χιλιόμετρων. Εκεί είναι άλλο ζήτημα. Με αυτόν τον πύραυλο πάντως στο Δυτικό Ατλαντικό δόθηκε το συγκεκριμένο μήνυμα στις ΗΠΑ. Δεν ξέρω αν θα ληφθεί υπόψη και αν είναι κάτι σοβαρό. Εν πάση περιπτώσει, επειδή το είδα, θεώρησα καλό να το μοιραστώ μαζί σας. Ενώ λοιπόν υπάρχουν δύο απόψεις στους γκουρού της γεωπολιτικής σκέψης στις ΗΠΑ. Ήταν δύο, ο Μπρεζίνσκι και ο Κίσιγκερ. Ο Μπρεζίνσκι είχε την άποψη ότι πρέπει να διαλυθεί η Ρωσία, και ο Κίσιγκερ την άποψη ότι η Ρωσία πρέπει να παραμένει κατά κάποιο τρόπο και υπό όρους και οριοθετημένα προσανατολισμένη προς την Ευρώπη, ακριβώς για να μην γίνει αυτό που είπαμε χθες, να μην είναι με την Κίνα και με τις άλλες δυνάμεις, και είναι με τον τρόπο αυτό πολύ δυσκολότερο για τις ΗΠΑ να τις αντιμετωπίσει, εννοώ την Κίνα βασικά. Και γι' αυτό ήταν αντίθετος με την είσοδο της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Ήθελε μια ενδιάμεση λύση, να είναι ένας χώρος μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας η Ουκρανία, αφοπλισμένη εκτός ΝΑΤΟ κτλ. Εδώ βλέπουμε πριν λίγες μέρες είπε ότι τελικώς πρέπει να μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ,
διότι το ΝΑΤΟ την έχει εξοπλίσει, de facto δηλαδή την έχει κάνει μέλος του ΝΑΤΟ, όχι τυπικά, αλλά de facto με την αποστολή τόσων οπλικών συστημάτων, είπε ότι άλλαξε άποψη, μάλιστα έκανε, θα έλεγα κάτι σαν αυτοκριτική, είπε είχα άλλη άποψη και τώρα την αλλάζω γιατί άλλαξαν οι συνθήκες. Τώρα λοιπόν επανήλθε στο θέμα, κοιτάξτε τι είπε. Μετά τον πόλεμο η Ρωσία να συμπεριληφθεί στο ευρωπαϊκό πεδίο. Ξέρω ότι τώρα δεν φαίνεται πολύ ρεαλιστικό, αλλά νομίζω ότι αυτό θα είναι το μέλλον, είπε ο Κίσινγκερ. Μια ακόμα παρέμβαση αναφορικά με τον πόλεμο στην Ουκρανία κάνει ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Χένρι Κίσινγκερ, ο οποίος τονίζει με κατηγορηματικό τρόπο ότι μετά τον πόλεμο και την Ουκρανική κρίση η Ρωσία πρέπει να συμπεριληφθεί στο ευρωπαϊκό πεδίο. Ξέρω ότι δεν φαίνεται πολύ ρεαλιστικό, αλλά νομίζω ότι το μέλλον θα είναι ακριβώς έτσι, αναφέρει ο Κίσινγκερ σε δηλώσεις του στην εφημερίδα La Stampa, με αφορμή το αφιέρωμα στον Ιταλό βιομήχανα και επικεφαλής της Fiat, Τζιάννι Ανέλη, με τον οποίο είχαν αναπτύξει μια πολύ στενή φιλία. Ο Τζιάννι είχε συμφέροντα στη Σοβιετική Ρωσία και πίστευε ότι η Ρωσία ήταν με την πλήρη σημασία της έννοιας μέρος της Ευρώπης, υπογράπνησε ο Κίσινγκερ, αναφέροντας πως είχε μεταβεί στη Σοβιετική Ένωση μαζί με τον Ανέλη. Το πρόβλημα των σχέσεων Ρωσίας-Ευρώπης καθορίζεται από το γεγονός ότι η Ρωσία πάντα θαύμαζε την Ευρώπη, το πολιτιστικό μοντέλο της Ευρώπης. Ταυτόχρονα όμως πάντα φοβόταν από την Ευρώπη και τη Δύση, αφού έχει δεχτεί επανειλημμένες εισβολές. Δικό μου είναι αυτό, οι εισβολές όλες έγιναν μέσα από το έδαφος της Ουκρανίας. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η άποψη της Ρωσίας να μην μπει στο ΝΑΤΟ για να μην δεχθεί άλλη μια εισβολή. Η Ρωσία, συνεχίζει ο Κίσινγκερ, η Ρωσία δεν έχει αποφασίσει τελικά πώς θα ζήσει, με ελπίδα ή φόβο. Ωστόσο, νομίζω ότι όταν τελειώσει η σύγκρουση στην Ουκρανία, η Ρωσία, χωρίς αμφιβολία, θα πρέπει να συμπεριληφθεί στο ευρωπαϊκό πεδίο, επισήμανε ο πρώην υπέξ των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τον Κίσινγκερ, την ίδια άποψη θα έλεγε και ο Ανέλη. Ο Τζιάννι πίστευε τότε και πιθανότητα θα πίστευε ακόμα και τώρα ότι η κάθε χώρα επηρεάζει τις άλλες. Είναι πολύ σημαντικό να μην διακόπτεται ποτέ ο διάλογος. Να μην εμποδίζεται μία χώρα, ακόμα και αν αυτή εμπλέκεται σε μία σύγκρουση, από το να πιστεύει ότι δεν θα είναι σε θέση ποτέ να επιστρέψει στο στρατόπεδο των καλών, υποστηρίζει ο Κίσινγκερ. Εδώ φαίνεται ότι είναι επηρεασμένος από την ιδεολογία του που θέλει τη Ρωσία να είναι προσανατολισμένη προς την Ευρώπη για να μην πάει πέρα και ότι από αυτήν την επιρροή που έχει από την ιδεολογία του θα λέγαμε ή από την άποψή του επηρεάστηκε και η αναφορά που έκανε στη La Stampa μιλώντας για στο αφιέρωμα που έγινε στο Τζιάννι Ανέλη, τον ιδρυτή της Fiat. Λοιπόν, το επόμενο θέμα. Επειδή είπαμε ότι οι χώρες δοκιμάζονται στους πολέμους και δοκιμάζουν τα οπλικά του συστήματα και όχι μόνο, οι δομές τους, η ανθεκτικότητά τους, για να δούμε τι είπε με την ευκαιρία επίσκεψή του στο Μπελγκορόντ. Είναι μια περιφέρεια που έχει δεχθεί αρκετές επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με δολιοφθορές. Βρίσκεται στο βόρειο μέρος του μετώπου, στα σύνορα δηλαδή με την Ουκρανία. Σε συνάντηση με τον κυβερνήτη της περιοχής του Μπελγκορόντ, Βιατσεσλάβ Γκλαντκόφ, ο Βλαντιμίρ Πούτιν αξιολόγησε την κατάσταση των ρωσικών δυνάμεων αεράμινας και έκανε αναφορά σε αυτές. Όπως σημείωσε ο Ρώσος πρόεδρος, η παραγωγή πυράβλων για αεράμινα στη χώρα είναι συγκρίσιμη με τους παγκόσμιους όγκους. Στη χώρα μας πύραυλοι όπως η Patriot παράγονται σε τριπλάσιο βαθμό. Και όσο για τους πυράβλους αεράμινας γενικά, για διάφορους σκοπούς, η ρωσική παραγωγή είναι συγκρίσιμη με την παγκόσμια παραγωγή. Μεταξύ άλλων, τα ίδια τα συστήματα είναι σύγχρονα και αξιόπιστα τα ρωσικά. Στο μεταξύ, για ελλείψεις σε κάποια φάρμακα στη Ρωσία έκανε λόγο νωρίτερα ο Πούτιν, ενώ τόνισε ότι οι τιμές έχουν αυξηθεί παρά το γεγονός ότι η χώρα παράγει τα περισσότερα από τα φάρμακά της. Ενώ τα συνταγογραφούμενα φάρμακα εξαιρούνται από τις δυτικές κυρώσεις που επιβλήθηκαν λόγω του πολέμου στην Ουκρανία, η αποστολή του στη Ρωσία είναι δυσχερής λόγω των προβλημάτων που έχει προκαλέσει ο πόλεμος στις μεταφορές, στην ασφάλιση και στα τελωνεία, καθώς και άλλων περιοριστικών μέτρων σύμφωνα με παράγοντες της φαρμακοβιομηχανίας. Λέει πάλι για τα φάρμακα και λέει ότι
τελικώς θεωρεί η Ρωσία ότι θα ξεπεράσει το πρόβλημα. Είναι απαραίτητο να παρέχονται αποθέματα εμπορευμάτων των πιο απαραίτητων φαρμάκων σε ορισμένο χρονικό διάστημα, ανέφερε ο Πούτιν. Σύμφωνα με τον ίδιο, η ίδια προσέγγιση χρησιμοποιείται κατά την άντληση φυσικού αερίου για το χειμώνα και για τα βασικά προϊόντα στα δίκτυα ελληνικής πώλησης. Η προσέγγιση είναι ίδια, είπε, και είναι απολύτως δυνατό να εξασφαλιστεί η διέλευση της περίοδου της γρίπης, ας πούμε υπό όρους, διότι όλοι γνωρίζουμε ότι αυτή την περίοδο τα φάρμακα με τη μεγαλύτερη ζήτηση είναι τα αντιπυρετικά, τα αντιβιωτικά και άλλα παρόμοια. Κατά τη γνώμη του, τίποτα δεν εμποδίζει τον σχηματισμό ενός συγκεκριμένου αποθέματος εγκαίρως. Αυτά φαίνεται ότι υπάρχουν τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε και εμείς και πιστεύω ότι ευτυχώς ξεπεράστηκαν, ότι η Ρωσία αντιμετωπίζει και αυτή τέτοιου είδους προβλήματα. Δεν πήγε ο Πούτιν στον Μπελγκορότ, ο κυβερνήτης του Μπελγκορότ επισκέφθηκε τον Πούτιν και στη συνάντηση αυτή, επειδή έχει ανάγκη από αντιαεροπορικά όπλα, δέχεται επιθέσεις από μη επανδρομένα αεροσκάφη, η περιφέρεια του Μπελγκορότ, εκτιμώ ότι γι' αυτό έκανε και την αναφορά. Πάμε τώρα σε ένα επόμενο θέμα, έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, ξέρετε το τελευταίο διάστημα είναι στην επικαιρότητα το θέμα των Σκοπίων, της Συμφωνίας των Πρεσπών, τι θα γίνει με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ο Άγγελ Τσαμπάσκι είναι ευρωβουλευτής του Βουλγαρικού Εθνικιστικού Κόμματος VMRO BND και τακτικά υποστηρίζει, όπως και το κόμμα του, ότι η Βόρεια Μακεδονία είναι Βουλγαρία. Την απαγόρευση εισόδου στη Βόρεια Μακεδονία, στα Σκόπια δηλαδή, στον Βούλγαρο Ευρωβουλευτή Άγγελ Τσαμπάσκι, καθώς και σε άλλους πολίτες της Βουλγαρίας, αναμένεται να προτείνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Στέβο Πενταρόφσκι. Αυτό διότι αμφισβητούν την ύπαρξη της Βόρειας Μακεδονίας. Ο Άγγελ Τσαμπάσκι είναι ευρωβουλευτής του κόμματος και είπαμε ότι υποστηρίζει ότι η Βόρεια Μακεδονία είναι Βουλγαρία, ότι δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος και δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Λοιπόν, σε τέτοιες εκστρατείες εις βάρος του κράτους μας που διεξάγονται από πολιτικά κόμματα και μεμονωμένα άτομα, μπορούμε να απαντήσουμε με δύο τρόπους, είπε ο Πενταρόφσκι. Ο πρώτος είναι με μια πολιτισμένη διπλωματική ρητορική όπως μέχρι σήμερα, με τον οποίο όμως ο κύκλος των προκλήσεων που προκαλεί βία σίγουρα δεν θα κλείσει. Ο δεύτερος είναι με μέτρα που παίρνει κάθε σοβαρό και οργανωμένο κράτος σε τέτοιες περιπτώσεις. Η πρότασή μου προς την κυβέρνηση είναι, σύμφωνα με τις διατάξεις του νόμου για τους αλλοδαπούς, να απαγορευτεί η είσοδος στη χώρα ενός βουλευτή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου από τη Βουλγαρία και μερικών άλλων πολιτών της Βουλγαρίας εξαιτίας των ενεργειών τους εναντίον της χώρας μας, δήλωσε ο πρόεδρος των Σκοπίων Στέβο Πενταρόφσκι. Παράλληλα, σημείωσε ότι κάποιοι πολίτες της Βουλγαρίας που πρωταγωνιστούν σε προπαγάνδα κατά των Σκοπίων σχετίζονται με τις ρωσικές μυστικές υπηρεσίες. Οι αναφορές αυτές του Προέδρου της Δημοκρατίας των Σκοπίων γίνονται στη σκιά της νέας επιδείνωσης των σχέσεων Σκοπίων-Σόφιας μετά και το πρόσφατο περιστατικό στην πόλη Οχρίδα με τον άγριο ξενοδαρμό ενός μέλους της βουλγαρικής μειονότητας από 3 πολίτες των Σκοπίων, κάτι που προκάλεσε τις έντονες αντιδράσεις της Βουλγαρίας και του Υπουργού Εξωτερικών της χώρας Νικολάη Μίλκοφ, ο οποίος μεταξύ άλλων κατηγόρησε τα Σκόπια ότι αρνούνται να προστατεύσουν τα δικαιώματα των μελών της βουλγαρικής εθνικής κοινότητας. Εδώ να σημειώσουμε ότι τα Σκόπια δέχθηκαν τη συνταγματική μεταρρύθμιση, να αλλάξουν το σύνταγμά τους, να αναγνωρίσουν βουλγαρική, όχι μειονότητα, εθνική κοινότητα ισότιμη στο κράτος των Σκοπίων, και στη συνέχεια οι Βούλγαροι δήλωσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι δεν πρόκειται ποτέ να υπογράψουν οποιαδήποτε έγγραφο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το οποίο αναφέρεται σε μακεδονική γλώσσα, δεν πρόκειται να αναγνωρίσουμε ποτέ μακεδονική γλώσσα. Αυτές δεν είναι απόψεις των ακροδεξιών και των Ρώσων, των ρωσόφιλων και αυτά που λέει. Όχι, όχι. Είναι απόψεις, επίσημες απόψεις του σύσσωμου του βουλγαρικού πολιτικού συστήματος και του βουλγαρικού κράτους. Μάλιστα, το Υπουργείο Εξωτερικών της Βουλγαρίας ανακάλυψε για διαβουλεύσεις στη Σόφια τον πρέσβη της Βουλγαρίας στα Σκόπια, Άγγελ Αγγέλοφ, λόγω της σοβαρής κατάστασης που επικρατεί στα Σκόπια όσον αφορά στα δικαιώματα των εκεί Βουλγάρων. Ήδη δηλαδή λένε εδώ υπάρχουν Βούλγαροι. Και πού είναι τότε οι Μακεδόνες που λέτε? Εάν
υπάρχει 1 εκατομμύριο, 1,5 εκατομμύριο, πόσοι είναι, όχι 1.200 είναι οι Σλάβοι στα Σκόπια. Οι άλλοι μισοί λένε ότι είμαστε Βούλγαροι και άλλοι μισοί λένε ότι είμαστε Μακεδόνες. Μιλούν όμως όλη την ίδια γλώσσα. Τότε τι γίνεται εκεί, δεν υπάρχει ένα ψέμα εκεί? Το οποίο ψέμα το επικυρώσαμε εμείς και το δεχτήκαμε με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Λοιπόν, τα Σκόπια και η Βουλγαρία κατέληξαν το περασμένο καλοκαίρι, τον Ιούλιο, σε μια συμφωνία με τη μεσολάβηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βάσει της οποίας η Σόφια θα άρει το βέτο που έχει θέσει για την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων των Σκοπίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με την προϋπόθεση τα Σκόπια να προχωρήσουν σε τροποποίηση του συντάγματός τους με τη συμπερίληψη σε αυτό της βουλγαρικής κοινότητας που ζει στη χώρα. Η συμφωνία αυτή προκαλεί τις έντονες αντιδράσεις του μεγαλύτερου κόμματος της αντιπολίτευσης των Σκοπίων, του δεξιού ΒΜΡΟ, το οποίο έχει διαμηνήσει σε όλους τους τόνους ότι δεν πρόκειται να συνενέσει σε μια τέτοια τροποποίηση του συντάγματος. Για την τροποποίηση του συντάγματος στα Σκόπια απαιτείται πλειοψηφία 2/3 στη Βουλή, την οποία η κυβέρνηση και τα κόμματα που υποστηρίζουν τη συμφωνία με τη Βουλγαρία δεν διαθέτουν στην παρούσα φάση. Σύμφωνα με την τελευταία απογραφή του πληθυσμού που πραγματοποιήθηκε το 2021, στα Σκόπια οι Βούλγαροι αποτελούν μόλις το 0,19 του πληθυσμού της χώρας, στοιχείο το οποίο η επίσημη Βουλγαρία αμφισβητεί και θεωρεί ότι το ποσοστό των Βουλγάρων στα Σκόπια είναι κατά πολύ μεγαλύτερο. Επειδή έψαξα να βρω τι συμβαίνει με την παραχώρηση βουλγαρικών διαβατηρίων, έχουν πάρει και πρώην πρωθυπουργοί βουλγαρικά διαβατήρια, δεν μπόρεσα να βρω. Υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε έχουν πάρει 400.000 άνθρωποι βουλγαρικά διαβατήρια. Πάντως, σύμφωνα με εκτιμήσεις, με βάση αυτά που διάβασα, μπορεί να είναι και 100.000 άνθρωποι που πήραν βουλγαρικά διαβατήρια. Εδώ είμαστε λοιπόν, θα δούμε που θα καταλήξει αυτό το θέμα. Πάντως, οι Βούλγαροι για δικούς τους λόγους λένε βουλγαρική εθνική βουλγαρική εθνική ταυτότητα, μακεδονική εθνική ταυτότητα δεν υπάρχει. Μακεδονική γλώσσα δεν υπάρχει και ότι έπεισαν τα Σκόπια να αναγνωρίσουν τη βουλγαρική κοινότητα, ισότιμη βουλγαρική κοινότητα στα Σκόπια, και υπάρχουν οι ακροδεξιοί που λένε ότι δεν υπάρχουν και Βόρεια Μακεδονία, είναι Βουλγαρία αυτή η περιοχή. Τώρα, το τι συμφέρει, τι δεν μας συμφέρει εμάς, να μην το συζητήσουμε τώρα. Εμείς προσπαθούμε να αποτυπώσουμε την πραγματικότητα. Λοιπόν, εδώ είναι το μεγάλο θέμα τώρα. Επειδή το είδα δόθε κήθε να αναφέρεται ακροθυγώς σε διάφορα ελληνικά δημοσιεύματα, το έψαξα στα τουρκικά. Στην Τουρκία λοιπόν υπάρχει ένα κόμμα το οποίο λέγεται Βατάν. Το Βατάν Παρτισί, το κόμμα πατρίδα δηλαδή, ανήκει στον Ντογού Περιντζέκ και αντιπρόεδρος είναι ο Εθέμ Σαντζάκ. Είναι ένα κόμμα που δεν παίρνει μισό της εκατό, πλην όμως η δομή του και οι μηχανισμοί του είναι γεμάτοι από στρατηγούς, αντιστρατήγους, μιλώ για ανωτάτους, κορυφαίους, οι οποίοι συγκροτούν, θα έλεγα, και την ιδεολογία του. Ποια είναι η ιδεολογία του? Η ευρασία. Και μάλιστα το κόμμα αυτό στηρίζει τον Ερντογάν. Διάβασα λοιπόν όλα, η εφημερίδα που βγάζουν είναι η Aydin Lig, διάβασα όλα τα άρθρα τους, υπάρχουν και από τότε που μπήκε η Τουρκία στο ΝΑΤΟ μέχρι τώρα, τι έχει υποστεί η Τουρκία από το ΝΑΤΟ, λέει διάφορα, ίσως είχε ενδιαφέρον να είχαμε χρόνο να τα βάλουμε και αυτά, αλλά δεν έχουμε χρόνο, και λέει ότι με αφορμή το κάψιμο του Κορανιού στη Σουηδία, για το οποίο ο κύριος Στόλτεμπεργκ είπε ότι δεν είναι ποινικό αδίκημα. Αυτό για την Τουρκία είναι έγκλημα καθοσίωσης. Λέει, άρα αυτοί μπορούν να καίνε στο ΝΑΤΟ ελεύθερα το Κοράνι, να σηκωθούμε να φύγουμε. Επίσης είχαμε και το σκίσιμο του Κορανιού στην Ολλανδία, αλλά έχουμε και τις πιέσεις που δέχεται η Τουρκία και να άρει το βέτο για την Σουηδία και την Φινλανδία, αλλά επειδή θειασότης της προσέγγισης, επαναπροσέγγισης Ερντογάν Άσαντ, Τουρκίας-Συρίας είναι ο Ντοού Περιντζέκ, δηλαδή το κόμμα Βατάν, αυτοί θεωρούν ότι η Τουρκία θα δεχθεί απίστευτες πιέσεις από ανατολικούς κύκλους για να μην γίνει αυτή η προσέγγιση, που αυτό θα οδηγήσει στο διαμερισμό της Τουρκίας, λένε, και μάλιστα ο Εθέμ Σαντζάκ, ο αντιπρόεδρος, λέει ότι τους επόμενους 5-6 μήνες η Τουρκία
θα υποχρεωθεί να φύγει αυτοβούλος από το ΝΑΤΟ. Για αυτό το θέμα υπάρχουν πολλά άρθρα και έχουν τεράστιο ενδιαφέρον, δεν μπορούμε να τα μεταφράσουμε όλα. Σας είπα το ζουμί και ο Περιτζέκ λέει να φύγουμε, να πάμε με τη Ρωσία, την Κίνα και την Τεχεράνη. Και ενώ συμβαίνει αυτό, γράφει ο Μπόλτον στους New York Times ότι να πετάξουμε την Τουρκία έξω, το μεταφράσαμε εδώ, το είπαμε, και ο Τσελίκ, ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ταχώνει στον Μπόλτον, αλλά δεν κοιτάει την καμπούρα του, ότι το κόμμα που στηρίζει την κυβέρνησή του λέει θα βγούμε και σε 5-6 μήνες θα βγούμε μόνοι μας. Διάβασα τη δήλωση του Τσελίκ, ο οποίος λέει ότι εμείς είμαστε η βάση του ΝΑΤΟ, είμαστε το Α και το Ω του ΝΑΤΟ και όλα αυτά τα... Άρα αυτά που ακούτε για το θα φύγει η Τουρκία ή δεν θα φύγει από το ΝΑΤΟ και έχουν αυτήν τη βάση, και την εσωτερική και την εξωτερική. Η εσωτερική έχει να κάνει με ένα κόμμα που στηρίζει τον Ερντογάν, αλλά και το βαθύ κράτος που αναφέραμε προχθές ο Κλίντς, ο στρατηγός, πρώην γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, ότι από το 2004 είπε να στραφούμε προς τα εκεί αν θέλουμε να σωθούμε, και υπάρχει και η εξωτερική πλευρά του θέματος, όπου ο Μπόλτον είπε και αυτός η Τουρκία δεν αξίζει να είναι στο ΝΑΤΟ γιατί δεν είναι σύμμαχος. Σε αυτόν απάντησε ο Τσελίκ, δεν απάντησε στους δικούς του. Όταν ξεκίνησα, είδα τα τουρκικά, δεν είχε βγει ακόμα η ανακοίνωση του Συμβουλίου Ασφαλείας της Τουρκίας. Συσκέπτεται σήμερα, είναι το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας συσκέπτεται κάθε 2 μήνες, στο τέλος του μήνα, άρα σήμερα συσκέφτηκε, μετά θα πάμε το Μάρτι και μέχρι τέλος του έτους έτσι. Σύμφωνα με διαρροή του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, διέρευσε την ημερήσια διάταξη του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, ότι θα τους απασχολήσει το θέμα του εξοπλισμού της Ελλάδας, και εννοώ της ανατροπής των ισορροπιών που άρχισαν πλέον να τη νιώθουν για τα καλά οι Τούρκοι. Να πούμε ότι θεώρησαν την αναφορά του Έλληνα Πρωθυπουργού ότι τα γυρούσια μπορεί να γίνουν και άτακτη φυγή και όσοι έρθουν νύχτα μπορεί να προσγειωθούν ανώμαλα, αυτό που είπε στην παραλαβή του 5ου Βάιπερ ο Μητσοτάκης, το θεώρησαν μεγάλη προσβολή. Γιατί σας λέω, οι Τούρκοι και οι λογικοί, αυτοί προσβάλλουν τον Έλληνα Πρωθυπουργό, την ελληνική κυβέρνηση, την Ελλάδα, τον ελληνικό στρατό, τους πάντες, και όταν παίρνουν απάντηση στο 1/10 του τόνου των δικών τους δηλώσεων, το θεωρούν πρόκληση. Για να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι σημαντικό, γι' αυτό ξέρετε υπάρχει, ακούμε για το θέμα της υπογεννητικότητας, πολλά. Επιτέλους, η ΟΒΕ έκανε μία μελέτη για το θέμα. Είχαν κάνει στην αρχή της δεκαετίας του 90, το Ελληνικό Κοινοβούλιο είχε κάνει μία εξεταστική επιτροπή και είχε βγάλει πόρισμα για την υπογεννητικότητα, το οποίο δεν το τήρησαν ελάχιστοι. Η κυβέρνηση μόνο του Κώστα του Καραμανλή το τήρησε το 2004 μέχρι πόσο, και εκεί όντως η καθοδική πορεία των γεννήσεων αντιστράφηκε και είχαμε άνοδο, γιατί είχε δώσει κάποια προνόμια στους τρίτεκνους κτλ. Αυτά τα προνόμια έφυγαν και ξανάρχισε η κατηφόρα. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε λοιπόν τι λέει για το θέμα ο Ιωάννης Χατζηδεοδοσίου, πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών και επίτιμος διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Η γύρανση του πληθυσμού θέτει σε κίνδυνο τη βιωσιμότητα του ασφαλιστικού και συνταξιοδοτικού συστήματος, υποβαθμίζει το παραγωγικό δυναμικό και τις αναπτυξιακές δυνατότητες της χώρας, απειλεί την κοινωνική συνοχή, αλλά και τη μελλοντική ασφάλεια και η γεωπολιτική θέση της Ελλάδας. Πρόκειται πραγματικά για μια ορολογιακή βόμβα στα θεμέλια της πατρίδας μας. Απόδειξη των αρνητικών δημογραφικών εξελίξεων είναι ότι, σύμφωνα με μελέτη του ΕΟΒΕ, ήδη από τη δεκαετία του 1980 ο συντελεστής γονιμότητας έχει υποχωρήσει κάτω από τη 1,5 μονάδα, που θεωρείται το όριο για την αναπλήρωση του πληθυσμού. Αν η
ο συντελεστής γονιμότητας πέφτει κάτω από το 1,5, τότε ο πληθυσμός σε μια χώρα σταδιακά μειώνεται και οδηγείται μέχρι τον αργό θάνατο. Από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας, ο πληθυσμός της Ελλάδας έχει αρχίσει να συρρυκνώνεται, παρουσιάζοντας την περίοδο 2011-2021 μείωση κατά 4%, δηλαδή μείον 441.000 άτομα, λιγότεροι είμαστε. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της μελέτης του 2100, ο πληθυσμός της χώρας θα είναι κατά 24% μικρότερο σε σχέση με αυτόν του 2021, ενώ η αντίστοιχη μείωση του πληθυσμού στην Ευρωζώνη θα είναι μόνον 4,2%. Δηλαδή εμείς έχουμε 6 φορές μεγαλύτερη μείωση από το μέσο όρο της Ευρώπης. Μιλάμε για εφιάλτη. Υπάρχει και μια πιθανότητα τα στοιχεία της απογραφής του 2021 να μην είναι αυτά που καταγράφηκαν. Δηλαδή πολλοί αρνήθηκαν λόγω του κορονοϊού, αρνήθηκαν να καταγραφούν. Αλλά εν πάση περιπτώσει η κατάσταση είναι τραγική. Προβληματισμό όμως προκαλεί και η αλλαγή στη διάρθρωση του πληθυσμού. Πριν από 50 χρόνια, μόλις το 8% του ελληνικού πληθυσμού ήταν άνω των 65 ετών και το 26% ήταν κάτω των 14 ετών. Σήμερα το ποσοστό των ατόμων άνω των 65 ετών έχει αυξηθεί στο 23% από το 8% που ήταν το 50%, ενώ ο πληθυσμός κάτω από των 14 ετών βρίσκεται κάτω από το 14%, ενώ ήταν 26% το 50%. Με αυτόν τον ρυθμό, το 2051 τους 3 κατοίκους της Ελλάδας θα είναι άνω των 65 ετών. Σύμφωνα με εκτιμήσεις της Eurostat, ήδη από το 2030 η Ελλάδα θα είναι η γυραιότερη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ σήμερα βρίσκεται στη δεύτερη χειρότερη θέση πίσω από την Ιταλία. Τα στοιχεία είναι άκρως ανησυχητικά και επιβάλλουν τη λήψη στοχευμένων μέτρων στη βάση ενός επεξεργασμένου σχεδίου. Τι μας λες, κύριε Χατζηθεοδοσίου, εδώ οι πολιτικοί μας είναι με άλλα ασχολούνται. Δεν βλέπετε τι γίνεται. Ασχοληθούν τώρα με το πώς θα γεννάνε οι Έλληνες. Με άλλα ασχολούνται. Αυτά που γίνονται στη Βουλή, αυτά που γίνονται στα σύνορα, με τις δομές, με τους ξένους, αυτά τους ενδιαφέρουν. Δεν τους ενδιαφέρει η επιβίωση του ελληνικού έθνους. Αυτά είναι για τους γραφικούς. Έτσι μας λένε. Λοιπόν, μέτρων οικονομικής ενίσχυσης της οικογένειας με φορολογικές ελαφρύνσεις, στοχευμένης επιδότησης συγκεκριμένων υπηρεσιών, ουσιαστικής βελτίωσης της ποιότητας υπηρεσιών που παρέχει το κράτος, ιδιαίτερα στους τομείς της υγείας και της παιδείας, εναρμόνισης της οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής, δημιουργίας επαρκών δομών φιλοξενίας και φύλαξης παιδιών προσχολικής ηλικίας και άλλα. Πρόσφατα η κυβέρνηση ανακοίνωσε κάποια μέτρα με σκοπό τη διευκόλυνση των νέων οικογενειών στην απόκτηση στέγης. Είναι σίγουρα μια πρωτοβουλία προς τη σωστή κατεύθυνση που χρειάζεται να συνεχιστεί και να ενισχυθεί. Σε μεγάλο βαθμό όμως η απόφαση για τη δημιουργία οικογένειας συνδέεται με το αίσθημα της οικονομικής ασφάλειας, με την προσδοκία για ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης, κάτι που προϋποθέτει περισσότερες θέσεις εργασίας και ευκαιρίες για καλύτερα εισοδήματα, ειδικά για τη νέα γενιά. Είναι επομένως επιτακτική ανάγκη να αξιοποιηθούν σωστά σε αυτή την κατεύθυνση τα αναπτυξιακά εργαλεία και οι πόροι που διαθέτει σήμερα η χώρα. Ιδιαίτερη έμφαση θα πρέπει να δοθεί στην εφαρμογή μιας συγκροτημένης πολιτικής για τη στήριξη της περιφερειακής ανάπτυξης, έτσι ώστε οι νέοι άνθρωποι να αποκτήσουν κίνητρα για να παραμείνουν και να δημιουργήσουν οικογένειες στον τόπο τους. Το έχουμε πει. Αν πεθάνουν τα χωριά μας, στο τέλος θα πεθάνει και η Ελλάδα. Ότι η Αθήνα, η αστιφιλία, Αθήνα, Θεσσαλονίκη και όπου αλλού συγκεντρώνεται ο κόσμος, θα σκοτώσει την Ελλάδα στο τέλος. Το πρόβλημα είναι πανευρωπαϊκό, όμως στην Ελλάδα οι εξελίξεις τρέχουν πιο γρήγορα και ο χρόνος πιέζει. Για να αποτρέψουμε την έκρηξη αυτής της βόμβας στην πατρίδα μας, χρειάζεται εδώ και τώρα ένα ολοκληρωμένο σχόλιο. Και σας ερωτώ, έχετε ακούσει εσείς κανέναν πολιτικό να ανησυχεί για τη δημογραφία? Άμα έχετε ακούσει, πέστε με και εμένα. Πέστε και εμένα να το... Στείλτε μου ένα άρθρο, ένα σημείωμα, ποιος έκανε ημερίδα, ίσα-ίσα, όταν πήγαν να κάνουν έστω και με κάποια πράγματα που μπορεί κάποιος να διαφωνεί. Μία ημερίδα στα Γιάννενα, είδατε, έπεσαν όλοι πάνω στους ανθρώπους να τους φάνε, για να μην γίνει η ημερίδα που είχε θέμα αυτό. Και δεν ξέρω τώρα τι άλλο θέμα είχε. Γιατί
όταν λέμε μετά κάποια πράγματα μας κατηγορείται. Εν πάση περιπτώσει, να πάμε στο τελευταίο θέμα. Επειδή τα λέμε μεταξύ μας και ορισμένοι θεωρούν ότι είμαστε και υπερβολικοί, να δούμε τι λέει και το Forbes. Λοιπόν, προσέξτε, ένα ξένο περιοδικό, ξέρετε, παγκόσμιας εμβέλειας, υπάρχει κάποιος Πολ Ιντών. Μπορείτε να τον χτυπήσετε στο διαδίκτυο να δείτε ποιος είναι. Ασχολείται με την περιοχή μας και συνήθως οι αναφορές του είναι εύστοχες. Τη φορά αυτή, το θέμα στο άρθρο του που δημοσιεύτηκε στο Forbes είναι οι ισορροπίες στο Αιγαίο. Εννοώ η ισορροπία ισχύως μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Η Τουρκία συμβιβάζεται σταδιακά με την πραγματικότητα. Η πολεμική αεροπορία της Ελλάδας θα μπορούσε να έχει έναν πιο προηγμένο τεχνολογικά στόλο μαχητικών στα επόμενα λίγα χρόνια. Εάν το σχέδιό μας για τον εξυγχρονισμό των F-16 αποτύχει και η Ελλάδα υλοποιήσει το δικό της σχεδιασμό, το 2025 η Αθήνα θα έχει το πάνω χέρι στα μαχητικά. Σημείωσε ο πτέραρχος εν αποστρατεία της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας Αμπιντίν Ουνάλ. Ως εκ τούτου, το πρόγραμμά μας για την προμήθεια 40 αεροσκαφών F-16 Viper και τον εξυγχρονισμό έως και 80 F-16 είναι ζωτικής σημασίας για την τουρκική πολεμική αεροπορία. Η Τουρκία ήλπιζε ότι οι ΗΠΑ θα εγκρίνουν μια συμφωνία ύψους 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων που η ίδια ζήτησε τον Οκτώβριο του 2021 για την προμήθεια 40 νέων F-16 Block 70 Viper και 79 kit εξυγχρονισμού για την αναβάθμιση των γερασμένων F-16 του στόλου της. Ωστόσο το Κογκρέσο δεν έχει ακόμα εγκρίνει και ο δημοκρατικός γερουσιαστής Μπο Μενέντες παραμένει ανένδοτος ότι θα μπλοκάρει επαόριστον αυτή τη συμφωνία, εκτός εάν ο Ταΐπ Ερντογάν αλλάξει ριζικά την πολιτική του. Επιπλέον, ακόμα και αν η πώληση εγκριθεί ομόφωνα αύριο, οι αναλυτές επισημαίνουν ότι η Τουρκία θα πρέπει να περιμένει αρκετό καιρό μέχρι να παραλάβει τα νέα της Viper, λόγω της καθυστέρησης στην παραγωγή που προκλήθηκε από την τεράστια ζήτηση για τα F-16. Η Lockheed Martin λέει μετά το 2028. Δεν μπορεί να κτίσει ένα εργοστάσιο για τα τουρκικά, καινούριο. Απέναντίας ο Μενέντες τάσεται υπέρ της πώλησης μαχητικών stealth 5ης γενιάς F-35 Lightning II στην Ελλάδα. Η Αθήνα θέλει τουλάχιστον 20 τέτοια αεροσκάφη. Η πρόβλεψη του πτεράρχου Ουνάλ ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να έχει το πάνω χέρι στους εθέρες από το 2025 και μετά είναι ενδιαφέρουσα. Η Αθήνα αναμένει να παραλάβει τα τελευταία από τα 24 γαλλικά μαχητικά 4ης-5ης γενιάς Ραφάλ μέχρι τον Ιανουάριο του 2025. Στις 12 Σεπτεμβρίου η Αθήνα παρέλαβε το πρώτο από τα 83 F-16 της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, τα οποία η Lockheed Martin αναβαθμίζει στα πρότυπα των τελευταίων Block 72. Αναμένει ότι όλα αυτά τα αεροσκάφη θα έχουν αναβαθμιστεί πλήρως μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2027. Μέχρι τότε η ελληνική πολεμική αεροπορία θα διαθέτει τον πιο προηγμένο στόλο F-16 σε ολόκληρη την Ευρώπη. Η Ελλάδα πιθανότητα δεν θα παραλάβει F-35 τουλάχιστον το δεύτερο μισό αυτής της δεκαετίας. Από την άλλη, εάν η Αθήνα επιλέξει κάποια μεταχειρισμένα αεροσκάφη της γενιάς, όπως έκανε με τα Ραφάλ, θα μπορούσε να αρχίσει να τα παραλαμβάνει πιο σύντομα. Κάλλιστα μπορεί να το κάνει. Εξάλλου 12 από τα Ραφάλ που έχει αγοράσει η Ελλάδα υπηρετούσαν ήδη στη γαλλική πολεμική αεροπορία. Όλα αυτά τα αεροσκάφη είναι πιο προηγμένα από τα 270 F-16 με παραλλαγές Block 30, 40 και 50 που αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του τουρκικού στόλου μαχητικών. Και ενώ η Τουρκία θα διατηρήσει σίγουρα το ποσοτικό πλεονέκτημα, η Ελλάδα θα αποκτήσει γρήγορα το ποιοτικό πλεονέκτημα. Στον δείκτη Global Firepower για το 2023, Ελλάδα και Τουρκία φιγουράρουν μεταξύ των επικίνδυνων σημείων ανάφλεξης στον κόσμο, γεγονός που δεν προκαλεί έκπληξη δεδομένης της κλιμακούμενης έντασης μεταξύ τους. Η Τουρκία παρουσιάζεται ισχυρότερη από την Ελλάδα σε κάθε κατηγορία, συμπεριλαμβανομένης της μαχητικής ισχύως. Αν και η σειρά είναι απίθανο να αλλάξει σύντομα, η Αθήνα μπορεί να αποκτήσει ένα ξεκάθαρο ποιοτικό πλεονέκτημα με τις προμήθειες των μαχητικών που αναφέραμε. Σχολιάζοντας το πόσο απαραίτητο περνά
το πόσο απαρατήρητο περνά το F-35, ο Ονάλ σημείωσε ότι το μαχητικό με βλέπει πολύ πριν το δω εγώ. Αν και σημείωσε ότι αυτό οπωσδήποτε του δίνει υπεροχή σε επιχειρησιακό επίπεδο, εντούτοις εκτίμησε ότι εκτός από αυτό το χαρακτηριστικό, το ότι είναι αόρατο δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι υπερέχει ξεκάθαρα σε άλλες κατηγορίες. Τόνισε ακόμη ότι δεν πρέπει να υποτιμάται η ικανότητα της Τουρκίας να προχωρήσει αυτόνομα σε εξυγχρονισμό των δικών της F-16 και πρότεινε να βασιστεί η Άγκυρα στις δικές της ικανότητες. Το σχέδιο Özgür, που σημαίνει ελεύθερος της Τουρκίας, για εξυγχρονισμό της πολεμικής αεροπορίας, στοχεύει ακριβώς σε αυτό. Το έργο περιλαμβάνει νέα αεροηλεκτρονικά συστήματα, δομικές βελτιώσεις και ένα ραντάρ ενεργητικής ηλεκτρονικής σάρωσης, ΑΕΖΑ, τουρκικής παραγωγής, που έπειτα θα τοποθετηθεί στα F-16 Block 30, το μόνο μοντέλο για το οποίο η Τουρκία έχει τον αρχικό κώδικα και τα παλαιότερα μοντέλα στο οπλοστάσιό της. Η Τουρκία σχεδιάζει να εγκαταστήσει τα ραντάρ ΑΕΖΑ στα 36 από αυτά τα αεροσκάφη. Αν και η Τουρκία μπορεί να αναβαθμίσει με ίδιες δυνάμεις πολλά από τα F-16 της, ο στόλος των μαχητικών της, αν και μεγαλύτερος αριθμητικά, φαίνεται πως θα είναι κατώτερος τεχνολογικά από τον ελληνικό στο εγγύς μέλλον. Επαναλαμβάνω, επειδή αυτά τα λέμε μεταξύ μας και μπορεί να θεωρήσουν ορισμένοι ότι υπερβάλλουμε, ότι κάνουμε και στοχευμένη ενημέρωση, εδώ ακούσαμε τι μας είπε ένας ξένος, ο οποίος δεν έχει και όλα τα δεδομένα. Βασικά είπε αυτά που λέει ο πτέραρχος Ουνάλ, τις ανησυχίες του. Εμείς ξέρουμε τι συμβαίνει. Από τώρα που μιλάμε υπάρχει σχετική υπεροχή, αεροπορική υπεροχή της Ελλάδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Επαναλαμβάνω, σχετική αεροπορική υπεροχή της Ελλάδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Γιατί δεν είναι μόνο τα αεροσκάφη. Είναι και το δίκτυο των ραντάρ, είναι το δίκτυο των αντιαεροπορικών στα υψηλά, τα μέσα και τα χαμηλά ύψη. Είναι η ίδια η γεωγραφία που ευνοεί την Ελλάδα και δεν ευνοεί την Τουρκία. Οπότε ας ελπίσουμε η δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη ότι τα γιουρούσια μπορεί μερικές φορές να μετατραπούν σε άτακτη φυγή, να είναι μια δήλωση που δηλώνει, που απεικονίζει αν θέλετε τις βαθύτερες διεργασίες που γίνονται στην Ελλάδα και στις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις και στο ελληνικό κράτος, θα έλεγα και στο πολιτικό σύστημα, για την αλλαγή του δόγματος. Να φύγουμε από το δόγμα του κατευνασμού, ντόμινο των υποχωρήσεων στην Ελλάδα, το βιβλίο του Σταύρου. Εδώ υπάρχουν το ντόμινο των υποχωρήσεων εξαιτίας αυτού του δόγματος, και να περάσει σταδιακά η Ελλάδα με σοφροσύνη, με αυτοπεποίθηση, να περάσει στο δόγμα της αποτροπής. Η δήλωση Μητσοτάκη ήταν σε αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ας ελπίσουμε το ελληνικό πολιτικό προσωπικό να το φωτίσει ο Θεός και να οδηγήσει τη χώρα σε σωστούς δρόμους και όχι σε ατραπούς αστάθειας που μπορεί να φέρουν και αποσταθεροποίηση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Την καληνύχτα μου, καληνύχτα.